παρουσίαση των βασικών αξώνων του προγράμματος της αυτοδιοικητικής παράταξης Δρόμοι Συνεργασίας, Ανατροπής και Αλληλεγγύης και του πρώτου αριθμού των υποψηφίων για το βασικό κορμό στη συγκρότηση του ψηφοδελτίου. Πρώτα έναν μικρό χαιρετισμό από το Δημοτικό Σύμβουλο και φίλο και συναγωνιστή τον Γιάννη τον Μολοχίδη. Σας χαιρετώ όλους με πολύ αγάπη. Αισθάνομαι ειλικρινά συγκινημένος που γίνεται μια τεράστια προσπάθεια από όλους τους φίλους και συνανθρώπους μας, συμπολίτες μας αυτή τη στιγμή, γιατί πλέον έχει φτάσει στα όρια της πλέον η κοινωνία. Θέλω όλοι ενωμένοι σαν ένα σώμα, μια ψυχή, να βγούμε στις γειτονιές, σε όλες τις γειτονιές. Δεν θα αφήσουμε σπίτι για σπίτι. Μέσα για να προβληθούμε δεν υπάρχουν. Όπως πάντοτε είχαμε το πρόβλημα αυτό. Δεν έχουμε οικονομικές δυνατότητες. Άρα το μόνο που έχει μείνει είναι να πάμε πόρτα-πόρτα, παιδιά. Και να ξυπνήσουμε τον κόσμο. Να σηκωθεί από τον καναπέ του. Και αυτές οι εκλογές οι δημοτικές, αλλά και οι ευρωεκλογές και οι περιφερειακές, θα είναι ένα χαστούκι. Θα είναι ένα μήνυμα προς αυτή την κυβέρνηση, η οποία δολοφονεί κάθε μέρα συνανθρώπους μας Έλληνες. Τη συνέλευσή μας τιμούν με την παρουσία τους και δύο μέλη του Ελληνικού Κοινοβουλίου, ο κύριος Πάρης Μουτσινάς, ανεξάρτητος βουλευτής και επικεφαλής της αυτοδιοικητικής παράταξης Όλος Ανοιχτή Δημοκρατική Πόλη, η οποία, όπως θα ξέρετε και από τις ανακοινώσεις και από τις συναντήσεις του συντονιστικού οργάνου της παράταξης, συμπορεύεται μαζί μας σε αυτόν τον αγώνα, και ο Αλέξανδρος Μεϊκόπουλος, συναγωνιστής του και τους καλούμε να αποστείλουν χαιρετισμό και οι δύο. Κύριε Μουτσινά, θα ξεκινήσετε σαν αρχαιότερος. Θέλω να σας ευχαριστήσω από καρδιάς που είστε όλοι εδώ σήμερα και πιστεύω ότι αυτή η μέρα μπορεί να γίνει η απαρχή μιας μεγάλης αυτοδιοικητικής συμπόρευσης για το καλό της πόλης. Η δικιά μας κίνηση, δεν είμαι εγώ επικεφαλής, είναι ο Μάνος ο Αρκάς ο Κολέτης που σήμερα είναι στην Αθήνα, είναι μια αυτοδιοικητική κίνηση νέων σχετικά ανθρώπων και ανθρώπων που έχουν πορευτεί μαζί με παλιούς και έμπορες αυτοδιοικητικούς ανθρώπους που έχουν μια πορεία θετική και μια σοβαρή σχέση με την αυτοδιοίκηση. Πρέπει λοιπόν να δώσουμε μια ηχηρή απάντηση και να δώσουμε μια ηχηρή απάντηση με προτάσεις, απόψεις, δύναμη και αγώνα, ενότητα και συλλογικότητα. Η αυτοδιοίκηση λοιπόν μας δίνει σαν τέτοιος θεσμός τη δυνατότητα να συμπορευτούμε. Μας δίνει τη δυνατότητα να μιλήσουμε με όλους τους ανθρώπους της κοινωνίας. Από όλες τις παραγωγικές τάξεις, από όλα τα κοινωνικά στρώματα, θα σας πω ευθέως, αρκεί να έχουν ήθος, αξιοπρέπεια, διάθεση για προσφορά, αγάπη στην αυτοδιοίκηση και στην κοινωνία και πραγματικά να αγαπούν τον συνάνθρωπό τους. Γιατί σήμερα η αλληλεγγύη είναι βασικό συστατικό της κοινωνίας μας. Και θέλω ειλικρινά να καταλήξω ότι σήμερα η δική μας κίνηση Βόλος Ανοιχτή Δημοκρατική Πόλη συμπαραστεκόμαστε, στηρίζουμε τους δρόμους συνεργασίας, ανατροπής και αλληλεγγύης με επικεφαλής και υποψήφιο δήμαρχο τον Μαργαρίτη Πατσαντά, για τον οποίο θα πω ότι δεν έχει κανείς να του προσάψει κάτι αρνητικό σαν χαρακτήρα. Θέλουμε πραγματικά το Βόλο της αποκέντρωσης. Καταλαβαίνει πολύ καλά ο Μαργαρίτης και έχουμε συνεννοηθεί. Θα σας πω ότι είχαμε πολλές συναντήσεις και πολλές συζητήσεις. Δεν ήμασταν εύκολοι να συνεννοηθούμε, γιατί θέλαμε βαθύτερα να σκύψουμε στα προβλήματα. Πρέπει να αξιοποιήσουμε τους συνεργάτες μας όλους. Μην έχεις, και πιστεύω ότι δεν έχεις, Μαργαρίτη φίλε και σύντροφε, κανένα κόλλημα να ανοιχτείς και να δώσεις αρμοδιότητες στα τοπικά συμβούλια. Πρέπει να το κάνεις για να λειτουργήσουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που θέλουν να προσφέρουν. Τίποτα δεν θέλουν να κάνουν. Δεν αμείβονται, θέλουν να προσφέρουν. Και αυτό πρέπει να τους δώσουμε την ευκαιρία να το κάνουν. Τότε πραγματικά θα δούμε την πόλη που μας αξίζει και θα είμαστε περήφανοι γι' αυτό, γιατί και εμείς μεγαλώνουμε πια και πρέπει να δώσουμε
τη Δάδα, να δώσουμε τη σκητάλη στη νέα γενιά που έρχεται και μας παρακολουθεί. Η νέα γενιά λοιπόν παρακολουθεί τη σοβαρότητά μας και θα είναι κοντά μας αυτή τη φορά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Καλούμε τον συναγωνιστή βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξανδρο Μεϊκόπουλο να χαιρετήσει τη συνέλευση. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Σωστά μίλησε πριν ο Κώστας ο Κουκουβίνος ότι η σημερινή παράταξη δεν αποτελεί παρθενογέννηση. Έχει συνέχεια από το παρελθόν, έχει παρόν και έχει και σίγουρα, όπως διαμορφώνεται από αυτό που βλέπω σήμερα εδώ πέρα μέσα, ένα νικηφόρο και ελπιδοφόρο μέλλον. Νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια στους ανθρώπους που στο παρελθόν κράτησαν όρθια αυτή την παράταξη, όπως ο Γιάννης ο Μολοχίδης, ο Θωμάς ο Κλιμόπουλος, ο Κώστας ο Κουκουβίνος και τα γενέστερα ο Νίκος ο Καυτέρας. Συγχαρητήρια. Οι ίδιοι αυτοί οι άνθρωποι βάλουν πλάτη και μετατρέπουν αυτή την παράταξη από μια παράταξη το 2010 διαμαρτυρίας και αντίστασης σε μια παράταξη η οποία θα συνδιαμορφώσει μαζί με τους πολίτες του Βόλου τις τύχες μιας ολόκληρης περιοχής. Αξίζουν συγχαρητήρια γι' αυτό. Ένα δεύτερο πράγμα που πρέπει να πω είναι η συγκινητική συμμετοχή του κόσμου σήμερα. Πραγματικά η προσέλευση σήμερα του κόσμου δεν έχει προηγούμενο. Επομένως, συγχαρητήρια και σε όλους εσάς που μας δίνετε τη δύναμη στα στελέχη αυτής της παράταξης να βγουν μπροστά και να διεκδικήσουν έναν αξιοπρεπέστερο Δήμο με τον πολίτη συμμέτοχο. Συγχαρητήρια και σε εσάς. Δεν ξέρω αν έχετε παρατηρήσει κάτι παράξενο. Τις τελευταίες μέρες υπάρχει Δήμος έξω, έτσι. Υπάρχει Δήμος. Αν βγείτε έξω, κυκλοφορείτε στους δρόμους, είναι σχετικά καθαρή η περιοχή. Τα πάρκα σχετικά καθαρά, γίνονται εκδηλώσεις πολιτιστικές. Επιτέλους αξιοποιήθηκε το θεατράκι πάνω στο πολιτιστικό στη Νέα Ιωνία και έγινε μια μεγάλη εκδήλωση για τα 90 χρόνια της Νέας Ιωνίας, ξεχνώντας βέβαια ότι κάποτε υπήρξε η Νέα Ιωνία πρότυπο Δήμου, αυτό αποσιωπήθηκε. Θα ήθελα να σας πω με αυτό το παράδειγμα ότι ακριβώς κάπως έτσι τα πράγματα κινούνται και στην κεντρική πολιτική σκηνή. Ότι δηλαδή οι θεσμοί με αυτή την πολιτική του μνημονίου σε κεντρικό επίπεδο, αλλά και με την πολιτική του Καλλικράτη σε περιφερειακό επίπεδο, οι θεσμοί λειτουργούν προς εξυπηρέτηση των πολιτών σαν αγγελική χορηγία. Λες και το πολιτιστικό οργανισμό του Βόλου κάνει τις εκδηλώσεις αυτές σαν αγγελική χορηγία στους πολίτες. 5 εβδομάδες πριν τις εκλογές. Λες και δεν υπάρχει Δήμος τα υπόλοιπα 4,5 χρόνια. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αυτό είναι το δικό μας το στοίχημα. Το δικό μας στοίχημα είναι να έχουμε μια κεντρική κυβέρνηση και μια περιφερειακή αυτοδιοίκηση 5 χρόνια, 4 χρόνια, κάθε μέρα, δίπλα στον πολίτη, μαζί με τον πολίτη και όχι χωρίς τον πολίτη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Να έρθει ο επικεφαλής του συνδυασμού μας, ο Μαργαρίτης Μεταδάς. Συνδημότισσες, συνδημότες, φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω όλες και όλους με ιδιαίτερη συγκίνηση σήμερα εδώ. Σας ευχαριστώ προσωπικά και εκ μέρους της παράταξης που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας. Η απόψινή παρουσία σας εδώ, σε ένα ιστορικό κτίριο του Βόλου μας, της πόλης που αγαπάμε, είναι συγκινητική γιατί είναι ταυτόχρονα και δυναμική. Χαίρομαι γιατί βλέπω συγκεντρωμένες σήμερα εδώ δημιουργικές δυνάμεις, πρόσωπα αποφασισμένα, με κύρος, ετοιμότητα, συνέπεια, φρέσκια σκέψη και διάθεση για δράση. Και χαίρομαι γιατί στέλνουμε από εδώ σε όλο το Βόλο το μήνυμα της ανατροπής, το μήνυμα της νίκης. Είστε εδώ γιατί μοιραζόμαστε το όρομα μιας πόλης με αλληλεγγύη, ποιότητα ζωής και δημοκρατία. Είμαστε εδώ έτοιμοι για το μεγάλο αγώνα, για τη μάχη των εκλογών, για τη νίκη, για την πρωτιά της δημοτικής μας παράταξης. Είμαστε πολλοί, γινόμαστε οι περισσότεροι και καλούμε τους δημότες να γράψουν ιστορία, να αλλάξουν σελίδα, να πάρουν τις ζωές τους στα χέρια τους. Να απελευθερώσουμε το Βόλο από την κατάθλιψη, να τελειώσουμε με τον γκρίζο.
Να στείλουμε το μήνυμα για αξιοπρέπεια, αλληλεγγύη, συμμετοχή και δημοκρατία παντού. Γιατί τα συλλογικά προβλήματα απαιτούν συλλογικές λύσεις. Τον Μάη θα κερδίσουμε τη μάχη των εκλογών στο Βόλο και από την 1η Σεπτέμβρη θα είμαστε η νέα δημοτική αρχή στην πόλη. Τώρα είναι η μεγάλη στιγμή. Με την συνειδητή απόφαση των πολιτών να φέρουν την ανατροπή στο Δήμο και την πόλη, έχει οριμάσει η ανάγκη για τον άλλο Βόλο, της αλληλεγγύης και της κοινωνικής ανατροπής απέναντι στα μνημόνια θηλιά στο λαό μας, τον Καλλικράτη που σκοτώνει την αυτοδιοίκηση, την κοινωνική και πολιτιστική πτώχευση μιας πόλης με βάθος αιώνων που έπρεπε να σφίζει από ζωή. Σίγουρα η κάλπη για τον Βόλο θα στείλει πολιτικό μήνυμα. Μήνυμα αντίστασης, αξιοπρέπειας, ανατροπής και δημιουργίας. Δεν ζητάμε ψήφο για να πανηγυρίσουμε μόνο ένα αποτέλεσμα. Γιατί θέλουμε κάτι περισσότερο. Θέλουμε συνειδητή και όριμη ψήφο για τη μεγάλη αλλαγή που έχει στερηθεί ο Βόλος μας. Ψήφο για μια νέα συμμαχία Δήμου και πολιτών. Για μια μεγάλη στροφή στον άνθρωπο και το περιβάλλον μέσα στο οποίο ζει. Χαιρετήσαμε την ομόφωνη απόφαση της Ολομέλειας της Αυτοδιοικητικής Πρωτοβουλίας Βόλος Ανοιχτή Δημοκρατική Πόλη να συμπαραταχθεί με την παράταξή μας των δρόμων συνεργασίας, ανατροπής και αλληλεγγύης. Υποδεχθήκαμε με θέρμη τον ανεξάρτητο βουλευτή Μαγνησίας, φίλο και συναγωνιστή τον Πάρη Μουτσινά και τα αξιόλογα στελέχη της αυτοδιοικητικής κίνησης που θέτουν υποψηφιότητα με το συνδυασμό των δρόμων συνεργασίας στο πλαίσιο της δημιουργίας ενός ευρύτατου μετώπου δημοκρατικών πολιτών, διεκδικώντας την αλλαγή πορείας του Δήμου μας. Καλούμε και τους ανένταχτους πολίτες του Βόλου να συμπορευτούν με την παράταξή μας. Το είπε χαρακτηριστικά και ο Πάρης και ο Αλέξης. Να συμπορευτούν λοιπόν με την παράταξή μας, ώστε ο Βόλος των δημοκρατικών αγώνων, των εργατικών κινημάτων, της επιστήμης, του πολιτισμού, των οικολογικών παρεμβάσεων, με το πλούσιο ανθρώπινο δυναμικό του, να βρει ξανά το βηματισμό της ανάπτυξης και να βλέπουν επιτέλους οι πολίτες του με αισιοδοξία το μέλλον. Φίλες και φίλοι, οι ζωντανές δυνάμεις της πόλης, αυθόρμητα αλλά συνειδητά, συμπορεύονται μαζί μας και το πλειοψηφικό ρεύμα στην κοινωνία απλώνεται γρήγορα σε όλο το Δήμο Βόλου. Στη μεγάλη κοινωνική συμμαχία που διευρύνεται καθημερινά, ενεργοποιούνται όλο και περισσότεροι δημότες με υψηλές προσδοκίες και η απάντησή τους θα είναι αποστομωτική σε αυτούς που εξαθλίωσαν τον κόσμο της εργασίας με την πιο σκληρή, την πιο βάρβαρη, την πιο ταξική πολιτική των τελευταίων χρόνων. Οι πρόθυμοι εκπρόσωποι της καταστροφικής μνημονιακής πολιτικής παντός καιρού και με κάθε μέσον δεν θέλουν να θυμάται ο λαός του Βόλου ποιοι σχεδίασαν τον οικονομικό και θεσμικό στραγγαλισμό της αυτοδιοίκησης, ποιοι ευθύνονται για την ανθρωπιστική κρίση που επιβλήθηκε στην πόλη. Δυστυχώς για αυτούς το χαλί σηκώθηκε. Αποκαλύφθηκαν με την πρόσφατη σύμπλευσή τους με παλιά στελέχη, γνωστά στελέχη της τοπικής Νέας Δημοκρατίας. Η τοπική ρεπλίκα της κυβέρνησης που υπονομεύει τη δημοκρατία της πατρίδας και ισοπεδώνει την κοινωνία με τη μνημονιακή βαρβαρότητα, στριμωγμένη στην κεντροδεξιά, εναποθέτει ελπίδες πολιτικής επιβίωσης σε πρώην στελέχη της συντηρητικής παράταξης στην οποία πλέον απευθύνεται. Στην απόγνωσή τους καλοδέχονται τους γαλάζιους ξενιστές, εκείνους δηλαδή που κατηγορούσαν πριν λίγα χρόνια στις δικαστικές αίθουσες για καταβολή πλασματικών υπεροριών στην υπηρεσία καθαριότητας του Δήμου Βόλου, άλλους ως αργόμιστους σύμβουλους του Αντιπεριφερειάρχη και μπορώ να αναφερθώ και σε άλλα περιστατικά. Ανταγωνίζονται το μνημονιακό και ετερόκλητο συνδυασμό Μπέου στον προσετερισμό στελεχών της Νέας Δημοκρατίας, της φίλιας πολιτικής δύναμης που απουσίαζε από το πολιτικό τους μόρφωμα το υβρίδιο μνημονιακών υπολοιμάτων. Ήταν θέμα χρόνου να αποκαλύψουν τη σύμφυση, να εγκαταλείψουν προσχηματικές ιδεολογικές διαφορές, να ξεχάσουν βαριές αλληλοκατηγορίες, ακόμη και για ζητήματα ηθικής. Δεν ετεροπροσδιορίστηκαν, απλά έβγαλαν τις μάσκες, δικαιώνοντας όσους αμφισβητούσαν τα κροκοδίλια δάκρυά τους για την ανάγκη συγκρότησης δημοκρατικού σε εισαγωγικά μετώπου έναντι του μαύρου μετώπου του Μπέου. Η παράταξή μας
είχε επισημάνει την αποπροσανατολιστική ιδιωτελή πρόσκληση συσπήρωσης δυνάμεων κατά του μαύρου μετώπου και δυστυχώς δικαιώνονται από τις εξελίξεις. Φίλες και φίλοι, ο απερχόμενος δήμαρχος διαχειρίστηκε το Δήμο για μια θητεία και η πραγματικότητα είναι αμήλικτη. Απογοήτευσε τους προοδευτικούς πολίτες που τον στήριξαν, γιατί σε δύσκολες στιγμές για το λαό μας, όταν η κρίση χτύπησε την πόλη, αυτός ήταν ένας άφαντος, αόρατος δήμαρχος. Την περίοδο που η πόλη είχε ανάγκη περισσότερο από ποτέ ένα δήμαρχο με διάθεση, όραμα και προοδευτικό προσανατολισμό, ο ίδιος επέλεξε να είναι ένας καλός και ήσυχος μαθητής του μνημόνιου. Ένας κυριολεκτικά τροχονόμος των τοπικών προβλημάτων. Και το χειρότερο που κατάφερε είναι ότι συρρίκνωσε τις προσδοκίες που θα έπρεπε να έχουν οι πολίτες από μια δημοτική αρχή. Αντί ο κύριος Σκοτεινιώτης να μετατρέψει το Δήμο σε πόλο αντίστασης στις πολιτικές της κοινωνικής συμφοράς, προωθώντας θεσμούς λαϊκής συμμετοχής και κοινωνικής αλληλεγγύης, παρέμεινε νομοταγής στις επιταγές των μνημονιακών κυβερνήσεων και κομμάτων. Σαν δήμαρχος ο κύριος Σκοτεινιώτης διάλεξε πλευρά. Αντί να είναι ο βασικός σύμμαχος των πολιτών απέναντι σε κάθε κεντρική εξουσία, επέλεξε να είναι αντιπρόσωπος της κυβέρνησης και της πολιτικής της ενάντια στους πολίτες. Έκανε ό,τι και οι τελευταίοι προκάτοχοί του. Έγινε το μακρύ χέρι της κυβέρνησης στην πόλη μας. Ο κύριος Σκοτεινιώτης κέρδισε τις προηγούμενες εκλογές υποσχόμενος οράματα. Σήμερα παραδίδει ελάχιστο έργο. Στη θητεία του, σε βασικούς τομείς της δημοτικής δραστηριότητας, όλα ήταν λιγότερα. Λιγότερη καθαριότητα, λιγότερη ανακύκλωση, λιγότερο πράσινο, λιγότερες συντηρήσεις. Εν τέλει, μικρότερος Δήμος. Φίλες και φίλοι, σήμερα η παράταξή μας έχει απέναντί της δύο μέτωπα που θέλουν παραπλανητικά να εμφανίζονται ως δίθεν ανεξάρτητα και ακομμάτιστα αυτοδιοικητικά σχήματα. Και τα δύο είναι προϊόντα των μηχανισμών του ίδιου διαβρωμένου και διεφθαρμένου κεντρικού και τοπικού πολιτικού κατεστημένου. Το ένα μέτωπο αφορά στον Μπέο και τον ετερόκλητο πολιτικά συρφετό της παράταξής του και το άλλο στο εμφανώς φιλοκυβερνητικό σχήμα του κυρίου Σκοτεινιώτη που φλερτάρει ακόμη και με τον κύριο Μητσικό. Συνδημότες και συνδημότισσες, 4 περίπου χρόνια λειτουργίας της τοπικής και περιφερειακής αυτοδιοίκησης με την κατεφημισμό μεταρρύθμιση Καλλικράτη, όλες οι εκτιμήσεις, οι διαφωνίες και οι αντιρρήσεις που εγκαίρως είχαμε εκφράσει έχουν δικαιωθεί. Ο Καλλικράτης χρησιμοποιήθηκε αποκλειστικά ως εργαλείο επιβολής των μνημονιακών περικοπών σε βάρος της αυτοδιοίκησης και κατάλυσης της αυτονομίας τους. Ως ελάχιστα για την επιβίωση της αυτοδιοίκησης, η παράταξή μας διεκδικεί και απαιτεί στα οικονομικά των ΟΤΑ να μην περικοπεί έστω και 1 ευρώ από αυτά τα ελάχιστα που προβλέπονται στον τελευταίο προϋπολογισμό, ενώ απαιτούμε κάθε μειωμένη καταβολή μέχρι σήμερα να αντισταθμιστεί μέσα στο χρόνο. Απαιτούμε την άρνηση οποιασδήποτε αρμοδιότητας που δεν εξασφαλίζει εκ των προτέρων τους αναγκαίους πόρους και το απαραίτητο προσωπικό. Σας υπενθυμίζω ότι πέρα από τις περικοπές εκχώρησαν στους ΟΤΑ 240 νέες αρμοδιότητες χωρίς αντίστοιχους πόρους. Είναι τραγικό. Είναι διπλό το κακό δηλαδή. Απαιτούμε την αποτροπή των πολιτικών άμεσης και έμεσης ιδιωτικοποίησης κρίσιμων κοινωνικών και αναπτυξιακών τομέων. Ξέρετε ποια εννοώ. Απορρίμματα, νερό, ενέργεια, κοινωνικές υπηρεσίες και άλλα. Την υπεράσπιση των κοινωνικών και εργασιακών κατακτήσεων και την αγωνιστική αντίσταση στις διαλυτικές ρυθμίσεις για την εφεδρεία, τις απολύσεις, τη συρρίκνωση των θέσεων εργασίας και τη μείωση των μισθών. Τη σφοδρή αντίθεσή μας στις νομοθετικές ρυθμίσεις της κυβέρνησης για καταργήσεις και συγχωνεύσεις νομικών προσώπων και την απόλυση των ιδιωτικού δικαίου εργαζόμενων σε αυτές. Την κατάργηση του κατ' επίφαση παρατηρητήριου οικονομικής αυτοτέλειας στον ΟΤΑ που επιβάλλει την πλήρη οικονομική επιτροπή στους Δήμους. Η διεκδίκηση γενναίας αύξησης των διαθέσιμων πόρων στη νέα προγραμματική περίοδο ισότιμα σε Δήμους και Περιφέρειες μέσα από την εφαρμογή δημοκρατικού προγραμματισμού. Την αποκατάσταση του καταστατικού ρόλου των ερετών ώστε να μην αδικούμαστε στον ευτελισμό της δημοκρατικής λειτουργίας και των θεσμών.
την υπεράσπιση της δημοτικής περιουσίας και του φυσικού πλούτου της χώρας, ιδιαίτερα από τον Αρμαγεδόνα του Ταϊπέδη, τη διαμόρφωση ενός εθνικού αποκεντρωμένου πλαίσιου άσκησης κοινωνικής πολιτικής από του ΣΟΤΑ μέσω πιστοποιημένων δομών με θεσμικά κατοχυρωμένη λειτουργία και εξασφαλισμένους πόρους, την αναπροσαρμογή των στόχων του ΕΣΠΑ με προτεραιότητα στην κοινωνική συνοχή και την εργασία. Στο πλαίσιο αυτό απαιτούμε λύσεις στο πρόβλημα χρηματοδότησης όλων των κοινωνικών δομών της αυτοδιοίκησης που καταραίουν, την εξασφάλιση συνέχειας και βιωσιμότητας των κοινωνικών δομών που προαναφέραμε, αλλά και την ίδρυση νέων, τη στήριξη όλων των δομών αλληλεγγύης.